Όλυμπος. Ο Όλυμπος όλο του το μεγαλείο, χιονισμένος. Είναι Φεβρουάριος. Συγκεκριμένα πρέπει να είναι 10-11 του μηνός. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ξανά ο Όλυμπος. Ψηλά. Το ψηλότερο βουνό της Ελλάδας. Νατάσα, πρέπει να το ζωγραφίσεις. Δεξιά μας, όπως βλέπουμε, είναι ο θρόνος. Αριστερά η μύτη είναι ο Μύτικας, η πιο ψηλή κορυφή της Ελλάδας, με 2.917 μέτρα, και λιγότερο, ίσως 4 με 5 μέτρα, είναι χαμηλότερος ο θρόνος. Γεια σας, ευχαριστώ.